Την εκπομπή Εδώ και Τώρα και η εκπομπή μας μόλις ξεκίνησε με πολλούς καλεσμένους και πλούσιο περιεχόμενο. Έχω στην σύνδεσή μου και στην τηλεφωνική μου γραμμή τον κύριο Εγκυρίνη, τον Δήμαρχο του Δήμου Αλεξάνδρειας. Κύριε Δήμαρχε, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, καλησπέρα σε εσάς και σε όλους. Ελπίζω να είστε καλά. Τελευταία φορά που τα είπαμε δεν πέρασε και πάρα πολύ καιρός βέβαια, ήσασταν καλά. Σας δεν πέρασε πολύ καιρός, δεν άλλαξαν πολλά πράγματα. Είμαστε όλοι, πιστεύω, σε αναμονή του να φύγει το 2020. Θέλει, δεν θέλει, θα φύγει. Νομίζω το ακούω πολύ συχνά τελευταία, να φύγει το 2020 και να έρθει ένα πιο ελπιδοφόρο 2021. Οι πολίτες του Δήμου Αλεξάνδρειας, κύριε Δήμαρχε, μπορούν να ελπίζουν? Βεβαίως. Τι μπορούν να ελπίζουν για τη νέα χρονιά? Εννοείται από τα δημοτικά πράγματα ή γενικώς από την κατάσταση, από την παγκόσμια κατάσταση? Γενικότερα, γενικότερα. Αυτό που ελπίζουμε όλοι, δημότες του Δήμου Αλεξάνδρειας, αλλά και οι υπόλοιποι Έλληνες, είναι να ξαναρθεί η κανονικότητα στη ζωή μας. Αυτό που θέλουμε καταρχάς είναι αυτό. Και δεύτερον, με τον ερχομό του εμβολίου, αλλά και με τη δική μας προσπάθεια, η οποία πρέπει να συνεχιστεί, έτσι κι αλλιώς πρέπει να συνεχιστεί, έτσι κι αλλιώς πρέπει να φοράμε μάσκα, έτσι κι αλλιώς πρέπει να κρατάμε τις αποστάσεις, να έχουμε την ατομική υγιεινή σε υψηλό επίπεδο και ο ερχομός, όπως είπα προηγουμένως, του εμβολίου θα μας απαλλάξει, θεωρώ, και αυτό πιστεύουν όλοι οι Έλληνες αλλά και όλοι οι οικουμένοι, θα μας απαλλάξει από το κακό που τούτη τη στιγμή ζούμε και βιώνουμε, γιατί χάνουμε ανθρώπους δικούς μας πλέον, δεν είναι ένα περιστατικό που έγινε κάπου και εμείς το βλέπουμε και λυπόμαστε γι' αυτό. Συμβαίνει δίπλα στην πόρτα μας, συμβαίνει γύρω μας, άρα αυτό είναι που θα φύγει, άρα και η ελπίδα είναι ιδιαίτερα υψηλή. Μάλιστα. Εύχομαι και ελπίζω όσα έχετε πει κι εσείς λίγο πριν, να περάσουμε σε μία κανονικότητα, να γυρίσει ο τροχός που λέμε στα απλά ελληνικά και που λέει ο σοφός λαός μας, και να έρθει η ηρεμία και η σωστή και ομαλή λειτουργία όλων των πραγμάτων. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Είναι η τελευταία τρίτη, τελευταία εκπομπή. Μου κάνατε ποδαρικό. Ευχηθήκατε χρόνια πολλά με υγεία και ελπίδα. Χρόνια πολλά με υγεία και ο ερχομός του 2021 να είναι πράγματι ελπιδοφόρος, να είναι πράγματι διαφορετικός και να μας οδηγήσει, όπως είπα και πριν, στο να πάρουμε τη ζωή μας πίσω. Να μας οδηγήσει στην καλύτερη διαβίωση, στην καλύτερη, στο να ξαναρθούμε κοντά στους ανθρώπους μας, να μπορούμε να επικοινωνήσουμε και να είμαστε όλοι γεροί και δυνατοί για να προσπαθήσουμε για το καλύτερο σε όλους τους άλλους τομείς. Κύριε Δήμαρχε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε, να είστε καλά. Χρόνια πολλά και πάλι. Χρόνια πολλά και καλή χρονιά η καινούργια. Καλή χρονιά. Να είστε καλά. Γεια.